και το ρητό δύο και δόξα και αρετή. Το έτος 1887 καθορίστηκαν οι διατάξεις με τις οποίες καταρτίστηκε ο θεσμός της Ενωτρίας. Από τον Ιούνιο του 1953, τα δύο κέντρα υποψηφίων των μέτρων αξιωματικών στη Σύλλογη του Κέρκυρα συγκροτήθηκαν σε μία επωνυμία Σχολή Εφέδρου Αξιωματικών Πεζικού, μέρο του Ηράκλειο, όπου λειτουργεί μέχρι σήμερα. Τώρα διέρχεται από τον χώρο της παρελάσεως η πολεμική σημαία της Σχολής Εφέδρου Αξιωματικών Πεζικού. Είναι η σημαία που κάτω από αυτήν έξαν το αίμα τους, οι υπερασπιστές των ιδανικών της πατρίδας μας, είναι αυτοί που κρατούν στα χέρια τους. Και τώρα τα έρωτα θυμάτα της Σχολής Εφέδρου Αξιωματικών Πεζικού. Το ηγείται ο διοικητής του τάγματος, Θανατάρχης Κώστας Βασίλειος και το επιτελείο του. Θα ακολουθούν δύο λόγοι υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών των δύο λιμενιών ο καθένας. Είναι η αυριανή δόκιμη έφερη αξιωματική του πεζικού της Ελλάδας. Το πεζικό, το όργανο της δόξης της θυσίας. Οι οποιαδήποτε εξελίξεις δεν μείωσαν και ούτε θα μειώσουν τον πρωταρχικό ρόλο του πεζικού στρατιώτη στη μάχη. Περνούν οι υπερασπιστές των πτυχιών μας, οι συνεχιστές των υψηλών εθνικών πολεμικών παραδόσεων. Περνούν οι συνεχιστές των αγωνιστών που από την αρχαιότητα μέχρι τη σύγχρονη ιστορία έγραψαν συνθήκες δόξας του Ανδρία, αναλύοντας εμάς την πολιτική ελευθερία και την υποκρατία.